Μια έχασε στο πρώτο ντέρπι που έδωσε. Πώς διαχειρίζονται αυτό το αποτέλεσμα, πώς προχωρούν παραπέρα οι γαλαζογείτες της Λεμεσού που θα στερηθούν του κόσμου τους πάλι, γιατί φέρνουν, κουβαλούν καλύτερα τιμωρία από την περσινή χρονιά, από τα γεγονότα που έλαβαν χώρα στον τελικό με το ΑΠΟΕΛ. Θεοδόρος Αντωνίου θα μας πει αρκετά και ενδιαφέροντα. Καλό μεσημέρι, Θεοδόρε. Καλό μεσημέρι. Λοιπόν, η επόμενη μέρα της ήττας στην πρεμιέρα και πώς προχωράτε εν ώψη Αγίας Νάπας. Θέλω να ξεκινήσω λέγοντας ότι παρά την ήττα της ομάδας μας υπάρχει αισιοδοξία για το μέλλον αυτής της ΑΕΛ. Είδαμε την ομάδα σε δύο επίσημα παιχνίδια, το ένα στο Super Cup απέναντι στο ΑΒΟΕΛ, το δεύτερο μέσα στο Αντώνης Παπαδόπουλος, το οποίο ήταν πραγματικά έδρα την περασμένη Κυριακή, και παρελθόντως πιστεύω ότι πολύ δύσκολα θα περάσει οποιαδήποτε ομάδα από εκείνη την έδρα. Είπε στην καλή σου την κουβέντα, είπε και ο προπονητής, παντός το σχολιάσαμε και ψες, ο κύριος Χριστοφόρου, στις δηλώσεις του, και έκαναν αίσθηση με την καλή την εννοία, εξέφρασε το θαυμασμό του για την ανόρθωση και τη χαρακτήρισε από τα φαβορία τον τίτλο. Δεν ξέρω τι σημαίνει αυτό. Ναι, Στέγιο, δεν ξέρω αν με ακούτε. Ναι, τώρα σε ακούω, ναι. Λοιπόν, εντάξει, νομίζω ότι η ανόρθωση έδειξε ότι διαθέτει και αυτή καλές μονάδες και καλή ομάδα στο πρώτο ημίχρονο. Εμείς από την πλευρά μας αποσυντονιστήκαμε από την αλλαγή του Μάρκου Αϊρόσα. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Πήγαμε όμως στα αποδυτήρια και ο κ. Χριστοφόρου έφτιαξε πάρα πολλά πράγματα. Στο δεύτερο ημίχρονο ήμασταν αρκετά καλοί. Επαναλαμβάνω όμως ότι ήταν ένα ντέρπι εκτός έδρας, σε μια δύσκολη έδρα. Δεν ήταν το Παπαδόπουλος των προηγούμενων χρόνων. Και νομίζω ότι δεν μπορούν να βγουν συμπεράσματα από ένα μάτς. Υπάρχουν πάρα πολλά παιχνίδια μπροστά μας και εμείς δεν θα αλλάξουμε από αυτό που είχαμε πει. Παιχνίδι με παιχνίδι θα τα βλέπουμε και θα δούμε στο τέλος ποια θα είναι η συγκομιδή βαθμό που θα έχουμε. Για τον Αερόσα που έκανες αναφορά προηγουμένως, τι λένε οι... Δυστυχώς ο Μάρκο Αερόσα θα χάσει το παιχνίδι με την Αγία Νάπα. Πριν από λίγο έχουμε εκδώσει και μια ανακοίνωση. Έχει συναισθήσει ο γιατρός ο Πατσαλίδης να παραμείνει εκτός για μερικές μέρες. Θα κάνει κάποιες φυσιοθεραπείες και νομίζω ότι δεν τίθεται θέμα για το επόμενο μάτς. Είναι εκτός. Άρα μετά τη διακοπή είναι παρέρχεται. Αυτό έχει σημασία. Ναι, ναι. Μάλιστα. Τώρα, εν ώψη του δεύτερου παιχνιδιού και κλεισμένων των θυρών, τα από την αρχή στα δύσκολα, δηλαδή η ντέρπι εκτός σε τίνκα γήπεδο, μέσα μεταξύ ούτε συγγενών και φίλων. Θέλουμε να κάνουμε κάλεσμα στα γυναικόπαιδα μας και στους συνταξιούχους να δώσουν το παρόν τους στον αγώνα της δεύτερης αγωνιστικής, αφού υπάρχει αυτό το δικαίωμα. Το έχουμε κάνει και στην περσινή χρονιά. Δεν ήταν απόλυτα επιτυχημένο. Νομίζω όμως ότι τώρα είναι δεύτερη αγωνιστική, πρέπει να υπάρξει κινητοποίηση και να έχουμε λίγο κόσμο στην Ανατολική του Κυρίου, γιατί χρειάζονται οι ποδοσφαιριστές μας την βοήθεια του κόσμου. Από εκεί και πέρα, ναι, ήταν δύο δύσκολα παιχνίδια τα πρώτα για την ΑΕΛ Στεγιό, το πρώτο στο Super Cup και πάλι εκτός έδρας, μέσα στην έδρα του αντιπάλου, και το δεύτερο σε μια πολύ καλή έδρα όπως ήταν το Παπαδόπουλος. Πλέον όμως παίζουμε στο σπίτι μας, παίζουμε στην έδρα μας και έστω με τον λιγοστό κόσμο που θα έχουμε στην Κερκίδα δεν υπάρχει άλλο αποτέλεσμα από την νίκη για την ΑΕΛ. Η 31η Αυγούστου πλησιάζει, να περιμένει κάτι ο κόσμος σας από μεταγραφές ή όχι? Ναι, έχουμε ξεκαθαρίσει ότι θα κάνουμε άλλη μια μεταγραφή επιθετικού ποδοσφαιριστή. Εντάξει, είναι θέμα από το οποίο χειρίζεται η διοίκηση μαζί με τον κύριο Χριστοφόρου, όπως και όλα τα προηγούμενα. Περιμένουμε να καταλήξει ο προπονητής μας στην περίπτωση που θέλει και θα προσπαθήσουμε για την απόκτησή του. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Καλό υπόλοιπο της μεταγραφής.